είχε στο ΕΚΠΑ και στον Πρίτανή μας. Παιδιά, ήταν τυχαίο. Το πρώτο. Λοιπόν, πρέπει να πω, ήταν εντελώς τυχαίο. Εντελώς τυχαίο. Και παρότι έχω κόψει καμιά 40 πίτες, είναι το πρώτο που τυχαίνω. Είναι το πρώτο που τυχαίνω. Τώρα έχουμε και δώρο, αλλά η κυρία Χατζησαλάτα είναι άρρωστη. Το δώρο θα πάει, δεν θα πάει σε μένα, το δώρο θα πάει... Να το πληρώσουμε δηλαδή. Ναι. Εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, οπότε... Έλα, ναι. Να πούμε ότι υπάρχει πίτα για τα παιδιά μετά που υπάρχουν 3 φρουριά. Υπάρχει βεβαίως, υπάρχει πίτα για τους σπουδαστές και τις σπουδάστριές μας. Εκεί υπάρχουν 3 φρουριά και τα 3 φρουριά ως δώρο έχουν δωρεάν φοιτηση εδώ για ένα διάστημα. Εντάξει. Δεν μ' ακούτε, μ' ακούσατε νομίζω, έχω βροντερή φωνή. Λοιπόν, αλλά να κόψουμε και τα υπόλοιπα τώρα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στην κυρία Αντιπρίτανη εδώ πέρα. Θα δώσουμε και στο διδασκαλείο. Κάτσε, έλα φέρε βρέμι. Ωραίο είναι. Ωραίο. Ωραία, έλα. Ναι, έλα. Λοιπόν, θα κόψουμε τώρα στον κύριο, στα μέλη του Συμβουλίου. Αυτό τι είπαμε είναι. Το ένα είναι της κυρίας Αντιπρίτανη εδώ πέρα. Του Χριστού είναι το ένα. Εντάξει, αλλά το πήρε στο δικό σου να. Λοιπόν, αυτό του διδασκαλίου. Εντάξει, βάλτε το του διδασκαλίου. Ωραία, και μετά πάμε. Αυτό του διδασκαλίου, ναι. Ωραία, βάλτε το στην άκρη. Πάμε στον κύριο Θωμαίδη. Στον αντιπρόεδρο, ναι, βεβαίως. Θα ήταν μια κόντρα. Έλα. Έτσι. Το δίνεις στον κύριο Θωμαίδη με χαρτοπετσετούλα. Λοιπόν, μετά. Έχουμε τον κύριο Χαλδεάκη. Ο κύριος Χαλδεάκης, ο κύριος Καραγιάννης. Έλα. Ωραία. Εδώ όχι, πιο πέρα, ναι. Ο κύριος Καραγιάννης. Τον κύριο Καραγιάννη ήταν αυτό. Ναι. Τώρα έχει χάσει Ο κύριος Καραδήμας. Στον κύριο Καραδήμα με χαρτοπετσέτουλα. Στον κύριο Κοσμήτορα. Στον κύριο Κοσμήτορα. Και... είναι και η πρόεδρος. Να δώσουμε και στην πρόεδρό μας. Ωραία. Στην πρόεδρο την κυρία Αντωνοπούλου. Είναι η πρόεδρος, η κυρία Κρητική. Ναι. Είναι και ο Θανάσης. Εντάξει, τώρα εσείς θα πάρετε όλοι. Λοιπόν, μετά, διδασκαλείο κόψαμε στη Διοικούσα Επιτροπή. Έτσι. Το παίρνεις. Πήρα εγώ το διδασκαλείο, στο πάρει από τη Διοικούσα Επιτροπή, ας το πάρει Ιακώβου. Δεν ξέρω. Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Πάρα πολύ. Είδατε κάτι από τη γιορτή μας. Εντάξει. Λοιπόν, δώστε στην Ιακώβου. Και εντάξει. Να σου πω κάτι. Κόβουμε για τους μόνιμους, για τους ορομίστιους. Εντάξει, μπορούμε να πάμε μετά. Για να συνεχίσουμε τη γιορτή. Ωραία. Παριά. Και στην κυρία Μαρκοπούλου. Κάτσε αυτό. Θανάση και σένα, έλα. Εμείς πάμε στη ΣΤΕ. Εσείς πάτε στη ΣΤΕ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία. Και δώσε και στην κυρία Μαρκοπούλου. Φέρτε πιατάκι έχουμε. Να δώσουμε αυτό. Ναι, δώσε. Και κυρία Μαρκοπούλου. Πάρα πολύ. Μετά. Τις δώσανε, εντάξει. Λοιπόν, για πες ότι συνεχίζουμε.